Αυτό λοιπόν είναι το concept art που θα δουλέψουμε για λίγο μαζί σήμερα. Όμως πριν από αυτό έχουμε να δούμε κάποια άλλα πράγματα. Και αυτά είναι τα κομμάτια από το concept που έχει γίνει έως τώρα για τον Κλέχ, για τον θρύλο του λίθου του Κλέχ. Και πάμε να δούμε καταρχήν αυτό εδώ. Αυτό είναι ένα πρώτο κομμάτι που δούλεψα προσωπικά για τον Άπη, έναν από τους βασικούς χαρακτήρες του project, ο οποίος βασίστηκε σε ένα παλιότερο μοντέλο, το οποίο εδώ ήταν ο Άπης σε αυτό το μοντέλο. Δεν θα είναι ακριβώς έτσι πλέον ο Άπης, ούτε αυτή θα είναι η παρέα που θα υπάρχει στο concept. Έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα. Έχω κρατήσει κάποια πράγματα για τον Άπη, αλλάζω όμως αρκετά. Αυτό όμως ήταν το πρώτο σχέδιο πριν πάρα πολλά χρόνια. 7 ξέρω εγώ, κάπου εκεί. Συνεχίζουμε. Στο ίδιο πλαίσιο είναι και η γραμματοσυρά η ελληνική. Δεν είναι αυτή η γραμματοσυρά της σειράς. Θα τα πούμε μια άλλη φορά. Χάρτες νομίζω σας τους έχω ξαναδείξει. Οπότε να δούμε λίγο το τελευταίο concept που έχω για τον Άπη. Όχι concept ακριβώς, ναι, είναι concept, είναι τέλος πάντων ένα κομμάτι που έχω κάνει με μολύβι. Θα ακολουθήσουν πολλά ακόμα, είμαστε βασικά στο να ψάχνουμε να δούμε πώς θα κολλήσει ο Άπης, πώς ακριβώς θα εμφανίζεται, τι θα κάνει κτλ. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο, όπως καταλαβαίνετε, αλλά έχουμε επίσης φτιάξει το βασικό κομμάτι του χάρτη του project. Αυτός είναι ο χάρτης, αυτός είναι όλη η γη. Είναι όλη η γη. Είναι όλη η γη τέλος πάντων σε αυτόν τον κόσμο. Αυτός είναι ο χάρτης. Έχουμε ολοκληρώσει αυτά τα μαύρα μικρά στίγματα που βλέπετε. Είναι βασικές πόλεις. Κάποιες είναι και πολύ μεγάλες κάποιες από αυτές και κάποιες άλλες είναι απλά μεγάλες πόλεις. Έχουν να γίνουν πολλά πράγματα ακόμα, πρέπει να μπουν τα ονόματα από τις λίμνες, τα ποτάμια, βουνά, δάση κτλ. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Αλλά το χτίσιμο του κόσμου αυτού έχει ξεκινήσει. Να εξηγήσουμε λίγο τι είναι αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Είναι ένα κομμάτι concept για τις πρώτες στιγμές, ας το πούμε έτσι, της σειράς και δεν θα έχει καμία σχέση με τον κόσμο τον οποίο θα δείτε μετά. Όμως θα γίνει εισαγωγή του ενός χαρακτήρα ο οποίος παίζει έναν κάποιο ρόλο και ουσιαστικά θα μας συνδέει με τη σειρά αυτός ο χαρακτήρας. Δεν θα είναι κάποιος βασικός πρωταγωνιστής, αλλά θα είναι αυτός που θα μας συνδέει. Δεν θα σας πω κάτι παραπάνω τώρα. Λοιπόν, οπότε ας αρχίσω σιγά σιγά να σχεδιάζω και να σας αναφέρω κάποια πράγματα που καλό είναι να τα ξέρετε για το concept. Λοιπόν, το βασικό λοιπόν είναι ότι το concept προχωράει αργά αλλά σταθερά και το αργά δεν σημαίνει ότι δεν γίνεται δουλειά. Γίνεται αρκετή δουλειά, αλλά επειδή είναι πολλά αυτά που πρέπει να γίνουν δεν προχωράει τόσο γρήγορα όσο ενδεχομένως να νομίζει κάποιος ότι πρέπει να προχωράει. Προχωράει γρήγορα, αλλά είναι πολλά τα πράγματα που υπάρχουν για να γίνουν. Και έτσι φαίνεται σαν να πηγαίνει αργά. Δεν πηγαίνει αργά. Λοιπόν, το ένα κομμάτι είναι αυτό λοιπόν. Εδώ είναι μια πλατεία, ας το πούμε έτσι, στην αρχή. Βλέπετε ότι χρησιμοποιώ πρόχειρες γραμμές. Δεν δουλεύω vector. Δεν θέλω να δουλέψω vector γιατί είμαι άλλωστε σε concept. Το ένα είναι αυτό. Και γιατί θέλω να έχω ακριβώς μεγαλύτερη ελευθερία στην έκφραση για να δώσω την ατμόσφαιρα. Κάτι που είναι σημαντικό ειδικά νομίζω για το συγκεκριμένο project. Το συγκεκριμένο project το οποίο είναι μέλος της συλλογικής προσπάθειας του animation και έχουμε πει ότι δεν βλέπετε τόσο συχνά βίντεο γιατί λάθος το χρώμα εδώ φυσικά, γιατί τρέχουμε και με τη συγκεκριμένη ομάδα πάρα πολύ και είμαι πολύ χαρούμενος που αυτό το concept, αυτό εδώ το project είναι μέσα στα project της ομάδας, γιατί
πιστεύω πάρα πολύ σε αυτό, ότι μπορεί να συμβάλλει σε ένα δεύτερο στάδιο, δεν είναι για να γίνει στην αρχή δηλαδή, αλλά μπορεί να συμβάλλει δραματικά στην ανάπτυξη αυτού που λέμε ελληνικό animation. Είναι ένα μεγάλο κόνσεπτ, όπως το κρίνω εγώ, της VK Toons, και θα είναι μεγάλη μου χαρά να το δω κάποια στιγμή να γίνεται παραγωγή. Και παραγωγή θα γίνει βέβαια μόνο αν έχουμε συλλογική προσπάθεια στο animation. Εξού και γι' αυτό δίνω τόσο σημαντικό, τόσο βάρος μάλλον, σε αυτή την προσπάθεια, τη συλλογική. Να κλείσουμε αυτήν εδώ την πλευρά λοιπόν. Και να αρχίσω να είμαι λίγο πιο συγκεκριμένο σε κάποια πράγματα. Εδώ βλέπετε και ένα κομμάτι της αγάπης μου, να το πω έτσι. Ωραία, βρήκαμε που είναι τα παράθυρα. Της αγάπης μου για την λογοτεχνία του φανταστικού. Είτε μιλάμε επίσης για επιστημονική φαντασία, είτε μιλάμε για φαντασία τύπου Tolkien φυσικά, και η νέμεσης του, ή όποια νέμεσης τέλος πάντων του Tolkien. Ο Tolkien ξέρετε ότι δεν γούσταρε καθόλου επιστημονική φαντασία. Όταν είχε βγει το θεμέλιο, το συχαινότανε. Γιατί ήταν πολύ φιλοσοφικό για αυτόν, ενώ αυτός ήθελε μια επική ιστορία. Ήταν άλλου τύπου λάτρης του φανταστικού, ας το πούμε έτσι. Από ένα σημείο πάντως και μετά, όπως καταλάβατε, μου αρέσει πολύ και ο Ασίμοφ, πάρα πολύ. Κυρίως για το φιλοσοφικό του κομμάτι, όχι όμως μόνο για αυτό, και για τους κόσμους που φτιάχνει. Από ένα σημείο λοιπόν και έπειτα, και φυσιολογικά θα έλεγα, άρχισα να μπαίνω λίγο στον κόσμο της punk λογοτεχνίας. Όταν λέμε punk δεν εννοούμε τη μουσική punk, αν και σχετίζεται με αυτόν τον όρο το συγκεκριμένο κομμάτι της λογοτεχνίας. Θα τα δούμε λίγο παρακάτω αυτά, για να δω αν είμαι στο σωστό layer ή θα έχουμε φιάλτες. Όχι, είμαι στο σωστό, δεν ήμουν στο σωστό layer, τώρα πάω στο σωστό layer. Και μπορώ να πω ότι μου αρέσουν περισσότερο τα steampunk στοιχεία της λογοτεχνίας και τα cyberpunk, αλλά έχουν τραβήξει το ενδιαφέρον μου επίσης τα clockpunk, τα magepunk κτλ. Η punk λογοτεχνία στις ρίζες της ειδικά, μετά αυτό ατώνησε λίγο, αλλά φαίνεται να υπάρχει μια κίνηση να επανέλθει. Είχε έντονο το κοινωνικό στοιχείο, την κοινωνική κριτική κτλ. Θα μου πεις τώρα, η σειρά αυτή που θες να φτιάξεις εσύ είναι σε αυτό το λογοτεχνικό κομμάτι? Θα τα πούμε λίγο αργότερα. Όχι, γιατί να τα πούμε αργότερα, ας τα πούμε τώρα. Ο θρύλος του λίθου του Κλέχ λοιπόν λαμβάνει χώρα, και ας το αφήσουμε εκεί. Θα προσπαθήσω να μην κάνω πολλά spoilers, βασικά θα προσπαθήσω να μην κάνω κανένα. Λαμβάνει λοιπόν χώρα το project αυτό σε μια μεταβατική περίοδο του κόσμου που χτίζω. Δεν έχει κάποιο χαρακτηριστικό ως punk, δηλαδή δεν υπάρχει κάποια τεχνολογία, όπως και να την ορίσουμε, που να κυριαρχεί στο δημόσιο βίο. Είναι μια μεταβατική περίοδος και προς το τέλος της θα δείξει ότι μπορεί να πάει κάπου. Ενδεχομένως, δεν το έχουμε σίγουρο. Στον κόσμο τώρα αυτόν ποιοι υπάρχουν, τι πλάσματα ενδεχομένως υπάρχουν και τα λοιπά. Μισό λεπτό εδώ τώρα να βρούμε ένα. Νομίζω με αυτό θα πάμε. Μπορώ να αρχίσω να σας τα απαριθμώ όλα? Όχι, αφενός γιατί πρέπει να υπάρχουν και στοιχεία έκπληξης, αφετέρου όπως θα καταλάβετε παρακάτω, δεν έχω κλείσει
το πελατολόγιο, ποιος κόσμος θα είναι μέσα στο project. Μπορώ πάντως να σας πω σίγουρα ότι θα είναι μάγοι, άνθρωποι, υβρίδια πλασμάτων, πλάσματα που κινούνται κάτω από την γη, άνθρωποι, ανθρωποειδή, πλάσματα, δεν ξέρω να σας πω ακριβώς, ξέρω αλλά δεν θα σας πω όπως καταλάβατε, άλλα πλάσματα που είναι στην ατμόσφαιρα και τα λοιπά. Μπορώ να σας πω επίσης ότι θα υπάρχει σίγουρα ένας νάνος, ένας βάρδος, διάφορα πνεύματα, ένας μηχανικός, ένας βασιλιάς, ένας αξιωματικός, γίγαντες. Νομίζω σας φόρτωσα με αρκετές πληροφορίες και δεν είναι όλες. Θα ήθελα, αφού σας τα πω αυτά, να σας κάνω και μια ερώτηση αργότερα, όχι ακόμα όμως. Ας πούμε λίγα για τον Κλέχ, που είναι ο φερώνυμος ήρωας της σειράς, ο οποίος δεν θα παίξει όμως σημαντικό ρόλο. Θέλω να πω ότι δεν θα είναι χαρακτήρας της σειράς, δεν θα είναι ήρωας που θα παίζει ρόλο, ας το πούμε έτσι, άμεσο. Όχι όμως ότι δεν είναι χαρακτήρας που έχει σημασία, γιατί κάποιο λόγο θα έχουμε που βάζουμε το όνομά του. Ο Κλέχ λοιπόν ανάγεται στο απότατο παρελθόν αυτού του κόσμου και θα έχει κάνει κάτι το οποίο είναι για το καλό πάλι αυτού του κόσμου, το οποίο όμως πλέον έχει μπει σε κίνδυνο, και αυτό που έκανε αλλά και ο κόσμος προφανώς. Μισό λεπτό τώρα να βρούμε και ένα χρώμα για εδώ. Αυτό το κτίριο που βλέπετε εδώ και αυτή η σκηνή που βλέπετε θα εντάσσεται, και μπορώ να το πω πιο εύκολα γιατί είναι λίγο και εισαγωγική σκηνή, σε έναν steampunk κόσμο. Τότε θα με ρωτήσετε τι έλεγες ότι είναι μεταβατικός ο κόσμος της σειράς. Ωραία, θα περιμένετε τότε λοιπόν τη σειρά για να καταλάβετε τι εννοώ. Να ελπίζετε κιόλας να γίνει η σειρά. Αυτό το κόνσεπτ εδώ λοιπόν δεν είναι άσχετο από όσα σας λέω. Δεν είναι άσχετο από διάφορες απόψεις και θα τις δούμε και αυτές σε λίγο. Ο μάγος όμως που είδατε στην αρχή, αυτός που σας έδειξα, ο Άπης, αυτόν που κυνηγάω χρόνια να φτιάξω πρώτο, και αυτός βασικά τον είχα στο νου μου να είναι ο μόνος κεντρικός χαρακτήρας. Ο Κλέχ προέκυψε μετά με άλλον τρόπο. Πάμε τώρα να πάμε και στην πόρτα εδώ. Θέλω λίγο πιο σκούρο μέταλλο για την πόρτα. Ο Άπης λοιπόν είναι βασικός χαρακτήρας, έτσι όπως παίζει η σειρά, αλλά θα ήθελα να σας ρωτήσω αν πιστεύετε ότι αυτός ή κάποιος άλλος χαρακτήρας από αυτούς περίπου που σας είπα, από τις ομάδες τέλος πάντων χαρακτήρων, που πιστεύετε ότι θα είναι τελικά όχι ο κύριος ήρωας, αλλά ο καθοριστικός παράγοντας για το έργο. Αν έχετε κάτι στο νου σας, όχι υποψία, αλλά αν έχετε κάτι που φαντάζεστε ότι θα μπορούσε να συμβεί, γράφτε το στα σχόλια και να δούμε. Και θα κριθεί κατά πόσο έχετε δίκιο ή όχι, όταν η σειρά με το καλό, αν η σειρά πάει σε παραγωγή. Λοιπόν, να πάμε σε ένα πιο σκούρο εδώ κάτω. Αυτά όπως βλέπετε εδώ τα χρώματα δεν είναι, θα είναι μεταλλική η πόρτα, αλλά εδώ για να τα φτιάξουμε αυτά τα στοιχεία θα πρέπει, όπως καταλαβαίνετε, να πάμε να φτιάξουμε μάσκες και να παίξουμε με αυτά τα πράγματα για να αποδοθούν καλύτερα. Τώρα κάνουμε το flat, τον αρχικό χρωματισμό. Είμαστε πάντα στο Κρήτα, επαναλαμβάνω. Και πάμε στο τεχνικό κομμάτι. Βλέπετε εδώ επίσης ότι με πώς το κομμάτι που παίζω με τις προοπτικές, δεν είναι μία, δύο, τρεις προοπτικές εδώ.
Είναι λίγο fish eye, αν και στους χαρακτήρες που θα δείχνω θα είμαι λίγο ασυνεπής ως προς αυτό για λόγους καθαρότητας. Ας προχωρήσουμε λοιπόν εδώ. Άλλωστε αυτή την ευχέρεια σου δίνει και το κομμάτι, το κόνσεπτ, ότι προκειμένου να αποδώσεις έναν κόσμο έχεις κάποιες ελευθερίες, αρκεί να αποδώσεις συναισθηματικά, ας το πούμε έτσι, τι γίνεται, πού και τι γίνεται, στο περίπου έστω. Πάμε λίγο πιο εδώ τώρα, σε αυτά εδώ. Ο κόσμος λοιπόν που θέλω να κατασκευάσω για τον Κλέχ θα είναι ανοιχτός. Κατά τι? Θα είναι ανοιχτός... λάθος εδώ, δεν πήρε το σωστό χρώμα. Θα είναι ανοιχτός γεωγραφικά, θα είναι ανοιχτός ιστορικά, όχι ότι θα γίνονται μπρος πίσω, αλλά η ιστορία θα είναι ανοιχτή και θα σας πω αμέσως γιατί. Θα είναι ανοιχτός και χρονολογικά, προφανώς, αφού θα είναι και ιστορικά. Ο λόγος είναι ότι θέλω να αφήνει περιθώρια μετά το πέρας, αν όλα πάνε καλά, της σειράς, για prequels και sequels. Γι' αυτό και θα δείχνω μέσα, θα δίνω, πώς να το πω έτσι, τυράκι κάποιες φορές. Στοιχεία από το παρελθόν αυτού του κόσμου, χωρίς να διευκρινίζω κάτι. Ή θα λέω πολύ βασικά πράγματα για να καταλαβαίνει περίπου κάποιος κόσμος ορισμένα ζητήματα. Ή μπορεί να έχω και ολόκληρες ιστορίες σε κάποια φάση, οι οποίες μπορεί να αναπτυχθούν αργότερα. Θα κρύβω επίσης, θα υπονοείται, αλλά θα υπάρχει ένα μεγάλο μυστικό. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το χτίσιμο αυτού του κόσμου θα έχει πολλή δουλειά, θα έχει πολλή προετοιμασία, θα έχει πολλή γεωγραφία, θα έχει πολλή κίνηση, θα πρέπει να εξετάσω πράγματα κοινωνιολογικά σε ένα βαθμό, ακόμα και αν δεν είναι φυσικά ένας πραγματικός κόσμος, αλλά θα πρέπει να υπάρχει μια επαφή με την όποια πραγματικότητα για να έρθει πιο κοντά και στον θεατή σε τελική ανάλυση. Και τέλος πάντων το σύνολο κόνσεπτ σταδιακά, να το πούμε έτσι, συγκεκριμενοποιείται. Σταδιακά. Δεν οριστικοποιείται όμως, γιατί όπως έχετε καταλάβει είμαι ανοιχτός σε εμπνεύσεις από όπου κι αν παίρνω τα ερεθίσματα. Μπορώ να σας πω, ας πούμε, ότι κατά τη διάρκεια της συγγραφής των στίχων του εισαγωγικού κομματιού θέλω να φτιάχνω τέτοια πράγματα για να έχω εικόνες και να πιέζομαι επίσης. Ας βάλουμε εδώ τώρα σιγά σιγά ποιο κομμάτι είναι αυτό. Ας βάλουμε μάσκες. Κατά τη διάρκεια λοιπόν της συγγραφής των στίχων και της διαδικασίας του να φαντασιώνομαι τη μουσική θα είναι, θα σας πω σε πάρα πολύ λίγο, εκεί μου ήρθαν κάποιοι χαρακτήρες που θα υπάρχουν μέσα. Πόσο σημαντικό ρόλο θα παίζουν ή όχι, αυτό θα το δούμε. Αλλά γι' αυτό σας λέω ότι, και είναι και προτροπή μου κιόλας αν θέλετε, να μην κλείνεστε σε, πώς το λένε, όταν δουλεύετε ένα concept ή και ένα project, να μην κλείνεστε, γιατί δεν ξέρετε από πού θα έρθει κάποια ιδέα. Όταν βέβαια οριστικοποιήσετε τα πάντα, γραφτεί σενάριο και πείτε ότι εδώ είμαι τέλος, εκεί δεν θα πρέπει να κλείσετε ερμητικά τις πόρτες, γιατί αλλιώς θα γίνει χάος. Το όλο πράγμα που θα προσπαθήσετε να στήσετε, θα έχετε πάρα πολλά προβλήματα κατόπιν. Οπότε, στη διαδικασία της δημιουργίας, να είστε πάντα όσο το δυνατόν ανοιχτοί. Γιατί μπορεί ακριβώς να προκύψει κάτι που δεν το περιμένατε και να σας κάνει. Τι μπορώ να σας πω τώρα. Ως concept λοιπόν,
λοιπόν, παρότι δεν εντάσσεται στο punk όπως σας είπα, το συγκεκριμένο κομμάτι, έτσι, δεν εντάσσεται στον punk, στηρίζεται στον ιστορικό κοινωνιολογικό πυρήνα αυτού του είδους της λογοτεχνίας, και αυτό σημαίνει ότι έχει μέσα το κομμάτι της πολιτικής, της κοινωνιολογίας, της φιλοσοφίας, της αντίθεσης στην εξουσία. Αυτό είναι σημαντικό στοιχείο για την πυρηνική punk λογοτεχνία. Και για να κλείσω το κομμάτι αυτού του βίντεο, θα σας πω ότι η μουσική θα είναι ορχιστρική power metal. Δεν ξέρω αν το εισαγωγικό κομμάτι θα το γράψω ο ίδιος. Είναι πολύ πιθανό να γίνει αυτό. Είναι και λίγο ψώνιο αυτό ενδεχομένως. Η στίχη είναι έτοιμη. Χωρίς να παίρνουμε και ορκό, έτσι. Γιατί μπορεί και να αλλάξουν αυτά τα πράγματα. Όχι, αυτό θα έπρεπε να το κάνω ίσως πιο σκούρο καλύτερα. Εδώ είναι ένας σωλήνας που μεταφέρει ατμό. Γιατί είμαστε πλέον σε μια steampunk εποχή. Η μουσική λοιπόν θα είναι power metal και ελπίζουμε να πάει καλά αυτό το πράγμα και να συνεργαστούμε με ελληνικά συγκροτήματα του είδους. Έχω στα μπάρει κάποια, να δούμε τι θα γίνει. Ελπίζω από εδώ και πέρα να είναι τακτικά πια τα βίντεο μας, ακριβώς διότι όσο δουλεύουμε αυτά τα πράγματα τραβάμε και υλικό, οπτικό, υπάρχει δηλαδή κάβα και ελπίζω να μπορούμε να σας δίνουμε περισσότερα πράγματα για το υλικό αυτό, γιατί θα χρειαστούμε και τη γνώμη σας. Και πριν κλείσω, θέλω να σας πω ότι η VK Tunes έχει, για να δω, ας πάμε σε ποιο κομμάτι, έχουμε παρουσία σε διάφορα social media, θα σας τα περάσω από κάτω στην περιγραφή, αν θέλετε να μας ακολουθήσετε και εκεί. Για παράδειγμα, εκεί μπορεί να βλέπετε πιο συχνά ενημερώσεις για τα διάφορα project μας, τι γίνεται, τι κινείται κτλ. Οπότε μπορεί να θέλετε να έχετε μια εικόνα για το τι κάνουμε εκεί. Σας προτρέπω να πάτε, να μας ακολουθήσετε και θα τα πούμε πλέον πολύ σύντομα, ελπίζω. Ή τέλος πάντων θα τα λέμε τακτικά από εδώ και πέρα, για τους λόγους που σας είπα κιόλας. Υπάρχει υλικό. Τα λέμε. Καλό υπόλοιπο καλοκαιριού.